Γεια σας. Καθίσω εδώ στο μπαλκόνι μου και το φαγητό. Η ώρα είναι 19 και 25. Είναι το βραδινό μου. Επίσης καθίσω εδώ και μετρώ λύπη γεροί που πηγαίνουν πίσω από το κομπιούτερ στον δρόμο. Ίσως μπορείτε στον δρόμο, ίσως μπορείτε ακούετε τα αυτοκίνητα που πηγαίνουν στον δρόμο. Έχω 6 λύπη γεροί. 6 εδώ. Στον χειμώνας θα ήθελα ίσως στο Βιετνάμ πάω. Και άκουσα από την μητέρα μου, είναι ένα όμορφη χώρα, αλλά δεν ξέρω. Ίσως Βιετνάμ στο χειμώνας. Καλό βράδυ.